Τρούμπιν που επιστρέφει στα γκολ πόστ αντί του Σουάρες. Ο Σερζίνιο με τον Αντριάνο, ο Πάολο Βίκτορ Σουάρες. Τα γκολ πόστ της Μπενφίκα, ο Ντάλο, τα Μέντι, ο Σίλβα και ο Αρα. Πολύ ανταγωνιστική Σάντα Κλάρα. Για να δούμε πρώτο σφύριγμα. Συμπατριώτο επιθετικό. Αντίπαλοι στα γήπεδα της Πορτογαλίας. Με την αποστολή της εθνικής ομάδας, όπως και ο συμπατριώτης του επιθετικός της Sporting. Παλιά του Ρίος για το ανέβασμα του Ντάλ. Ο Ντάλ θα πετάξει. Φύγει από τον Βραζιλιάνο, θα σκάψει την μπάλα για τον Ιβάνοβιτς, θα περάσει μπροστά. Νέα παλιά με στόχο τον Αραούζο, κεφαλιά για να βγάλει την μπάλα εκτός. Ιβάνοβιτς, κόντρα, προσπαθεί να χτυπήσει. Αραούζο, ο Ρίος θα δοκιμάσει ένα σουτ. Σιρτόδης, στρώνει για τον Σκέλντερουπ, του γυρίζει το σουτ από τον Έλληνα. Επιθετικό η μπάλα δίπλα. Μπενφίκα τώρα το κόρνερ. Κεφαλιά απομάκρυνε ο Ταμέντι. Πλάγιο. Ο Ρίος, νέα προσπάθεια σουτ, νέα επέμβαση από τον Μπατίστα και πάλι σε σουτ του Ρίος. Νέο γέμισμα, ο Σκέλντερουπ, απομακρύνει ο Βενάνσιο. Και ο Περ... Συμμετεύει και βρίσκει. Είχε όμως την έστειλε μέχρι τον Αραούζο. Κάνει πολύ γρήγορα μέσα στην περιοχή ο Μπρένερ για να στρώσει στον Γκαμπριέλ Σίλβα. Κόβει σωτήρια στον Μπρένερ, εκτός περιοχής ο Βραζιλιάνος. Μετάει την μπάλα μπροστά. Σάντα Κλάρα πεσμένο στον αγωνιστικό χώρο. Όρνες με τη μία για τον Αραούζο. Με τη μία ο Ντάλ για τον Σκέλντερουπ. Μπαλαβάνοβιτς μες στην περιοχή. Κόβει ο Εμτέ. Ρίος, νέος. Διαβάζει εξαιρετικά τη φάση. Ο Τρούμπιν βγαίνει από μακρύνη. Μπαρενετσέα για τον Ρίος. Θα υψώσει για τον Ιβάνοβιτς. Άστοχη. Εκτός από αδύναμη κεφαλή. Πατά περιοχή ο Βραζιλιάνος. Ξεμαρκαρίστηκε το γύρο. Η μπάλα. Ρίος. Ντάλ. Η αιστεία του Μπατίστα δεν έχει υποστεί ζημιά. Σερζίνιο. Καταφέρνει και Κραφίνιο Περέιρα. Πάολο Βίκτορ στη σέντρα με δύναμη. Θα υψώσει μπάλα ο Σουηδός. Δεν μπορεί από τον Νορβηγό. Ο Ιβάνοβιτς δεν μπορεί. Και Αραούζο. Περέιρα θα πάρει τη μονομαχία. Το σουτ. Μπάλα φεύγει δίπλα από την αιστεία του Τρούμπιν. Τη μία εκείνος. Θέλω να βρει τον Πάολο Βίκτορ. Πάολο Βίκτορ και του Μάσα Αραούζο, ο οποίος έχει χτυπήσει. Κέντρινη στον παίκτη της Πάολο Βίκτορ. Φάουλ για την Μπενφίκα μας που είναι ταχύτατος όπως μας έχει δείξει. Αλλά εδώ Όρνες, κακή κάθε παλιά από τον Ανατολό. Βγαίνει ο Περέιρα μπροστά του. Όρνες. Περέιρα θα κρατήσει, δεν τα πάει μόνος του, γύρισε στον Σίλβα. Βενάνσιο και πάλι, μεγάλη επέμβαση, δεύτερη ευκαιρία. Τρομερή φάση που χάνει τον Νορβηγό Φιρμίνο, επιμένει όμως ο Ιβάνοβιτς. Ο μπάλα περνά πάνω από τον Έλληνα επιθετικό. Θα πάρει τη μονομαχία από τον Ντάλ. Ο Ντάλ θα υψώσει. Σκέλντερουπ. Δεν βγαίνει η πάσα του. Ο Ιβάνοβιτς σε ένα σουτ το οποίο πηγαίνει μέτρα πάνω από την αιστεία του. Ο Ιβάνοβιτς θα βρεθεί πες τον Σίλβα. Η σέντρα του Σίλβα. Η κεφαλιά από τον Παυλίδη. Μαζεύει. Δοκιμάσει άλλο ένα 5 λεπτό. Ξεκίνησε Μπενφίκα. Σεντσέα θα σκάψει. Τσιμπαλιά. Χάνει τη φάση. Ο Μπατίστα προσπάθησε. Σε πλάγιο τώρα όμως είναι για τους γηπεδούχους, καθώς δεν έκανε το κοντά. Να βρει στην άλλη πλευρά τον πλάγιο με τον Εμτέ. Απομάκρυνε ωστόσο τον κίνδυνο για την αιστεία της Σάντα Κλάρα. Κοιτάζει εκείνος η μπαλιά του, κόβεται από τον Βενάνσιο. Ρίος πιέζει πολύ η Μπενφίκα. Σέντρα του Κολομβιάνου. Σέντρα του Όρνες. Είναι στη φάση ο Παυλί. Ντάλ. Σκέλντερουπ.
Ξεφύγε πάρα πολύ ωραία από τον Μπρέ. Το δρόμο ο Ρίος. Σουάρες με τον σέντρα του Όρνες. Ο Σχέλντερουπ, το γύρισμα για τον Παυλίδη. Η πτώση του Ιβάνοβιτς. Φωνές από σέντρα του Ντάλ. Κεφαλιά του Ιβάνοβιτς, μαζεύει ψύχραμα την μπάλα. Τα πόδια του Βενάνσιο. Μπρένερ και Περέιρα. Επέσμενος ο Γκαμπριέλ Σίλβα. Περέιρα θα πετάξει για τον Σίλβα. Τον Σίλβα. Θα σκάψει την μπάλα στο πίσω δοκάρι ο Ιβάνο. Ανδρέας Σχέλντερουπ. Ο Ρίος στην κεφαλιά. Ο Τίνιο που απομακρύνει. Το φάουλ στον Πρεστιάνη. Το δυνατό μαρκάρισμα. Το έκοψε ωραία και έκλεψε ο Εμτέη. Σέντρα του Περέιρα είναι ο Όρνες. Κεφαλιά του Οταμέντι. Νέα επέμβαση. Ο Παυλίδης είναι εκεί που πρέπει για να ανοίξει το σκορ. 1-0. Στο σωστό σημείο, τη σωστή στιγμή ο Έλληνας επιθετικός. Στο 59 Μπενφίκα Σάντα Κλάρα 1-0. Βαγγέλης, Παυλίδης και τον Ταλούς στο πόδι. Περέιρα. Γέννησε ένα σούτ, την μπάλα κοντράρει στο πόδι του Σίλβα, μαζευτικός πρόβλημα ο Τρούμπιν. Ο Ταμέντι θα υψώσει για το Σχέλντερουπ. Η παλιά, ο Ιβάνοβιτς δεν μπορεί να βάλει σωστά το πόδι για να κάνει ένα πλασέ με αποτέλεσμα. Το άγχος η Μπενφίκα μετά από τον γκολ του Βαγγέλη Παυλίδη. Φάουλ στον Όρνες. Παλιά για τον Πρεστιάνη. Ο Ρίος για τον Πρεστιάνη. Να δούμε τον Ιβάνοβιτς. Το σουτ. Η επέμβαση. Δεύτερη ευκαιρία θα τη χάσει ο Παυλίδης. Στο 71. Πρεστιάνη. Προσπαθεί να ξεφύγει. Θα χάσει την μπάλα από τον Περέιρα. Πρεστιάνη. Παλιά του Όρνες. Ο Όρνες θα εκτελέσει. Θα μπροστά για τον Βινίσιους. Πλάγιο. Μπάλα για τον Μπαρενετσέα. Τώρα έχουν βγει κόντρες. Ο Καλίλα. Το σουτ. Η απόκρουση κόρνερ από τον Τρούμπιν στο 70. Από την περιοχή έχει πατήσει εντός. Νέο σουτ. Η μπάλα κοντράρει. Παραλίγο να ξεγελάσει τον Τρούμπιν, ο οποίος κατάφερε. Λύνει ο Καλίλα. Του χαλάει τα όποια σχέδια. Μπαρενετσέα για τον Όρνες. Το γύρισμα με τιμή από τον Νορβηγό. Κεφαλιά του Μπαρέιρο δίπλα από την εστία του Μπατίστα. Σέντρα του Σίλβα. Δεν μπορεί ο Παυλίδης να πάρει την κεφαλιά. Μπάλα φύγει εκτός για παιχνίδι τη Σάντα Κλάρα. Το πλασέ του Βινίσιους. Μπάλα στα δίχτυα. Έχασε τη φάση ο Ταμέντι. Στο 90-3 από το πουθενά βρίσκει γκόλ ισοφάρισης με τον Βινίσιους η Σάντα Κλάρα. Σοκ στον Ταλούς. Η Σάντα Κλάρα των 10 παικτών ισοφαρίζει τις καθυστερήσεις στην Μπενφίκα. Και οι αποδοκιμασίες πλέον είναι πάρα πολύ έντονες. Φλερτάρει με ένα πολύ σοβαρό στραβοπάτημα αυτή τη στιγμή